όλοι μα όλοι χρησιμοποιούμε ChatGPT κάθε μέρα για το σχολείο, για τη δουλειά, κόλλησε το πλυντήριο, θέλω να φτιάξω κάτι, χρησιμοποιούμε ChatGPT. Στο σημερινό βίντεο θα συγκεντρωθούμε περισσότερο στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και ίσως ενδιαφέρει περισσότερο τα παιδιά στο Λύκειο, αν και τα παιδιά σε γυμνάσιο ή ακόμα και δημοτικό μπορούν να προετοιμαστούν καλύτερα με αυτά τα κόλπα που θα δείξουμε στο σημερινό βίντεο. Οπότε πάμε να δούμε πώς να χρησιμοποιείς το LLMs, εφαρμογές όπως ας πούμε το ChatGPT, το Gemini και όποιο άλλο χρησιμοποιείτε εσείς, πώς να το χρησιμοποιήσεις χωρίς να ζητήσεις την απάντηση απλά για την άσκηση. Τα έχω εδώ πέρα στο πλάι βέβαια, άμα θέλετε κάνετε ένα screenshot, αυτό ήτανε. Πάμε αλλιώς να δούμε πρακτικά πώς να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Να πούμε ότι ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι επειδή πάρα πολλοί κάνουν το λάθος και στέλνουν κάποια άσκηση η οποία έχει φτιαχτεί με ChatGPT, με Gemini και θα τα λέω ChatGPT γιατί όλοι έτσι το γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς αυτό φαίνεται από τον καθηγητή και όταν πάμε σε πανελλήνιες, σε εξετάσεις, σε κάποια εξεταστική στο μέλλον στο πανεπιστήμιο, πώς θα... εκεί είναι που κολλάει λίγο το θέμα. Οπότε, πάμε να δούμε πώς να γράφουμε το σωστό prompt. Τι είναι το prompt? Το prompt είναι, δίνεις έναν ρόλο, το έχω γράψει, να εδώ πέρα είναι αυτή, εδώ πέρα η λέξη, δίνεις έναν ρόλο στο ChatGPT. Εσύ ας πούμε άμα του πεις κάνε μου στο ChatGPT οδοντογλυφίδες, αυτό είναι και ένα παράδοξο νομίζω, κάπου το είχα διαβάσει, άμα πεις στο ChatGPT κάνε μου οδοντογλυφίδες, θα κάνει απλά οδοντογλυφίδες, θα καταστρέψει τον κόσμο για να φτιάξει οδοντογλυφίδες, δεν έχει άλλη εντολή, ό,τι το έχεις πει. Είναι ένα χαζό μηχάνημα επομένως το ChatGPT που πρέπει να το εξηγήσεις απολύτως τι θες να κάνεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο prompt που θα μας βοηθήσει να έχουμε έναν προσωπικό δωρεάν καθηγητή. Αν και για το δωρεάν η αλήθεια είναι ότι έχουν κάποιους περιορισμούς στα LLM. Μπορούμε βέβαια, αφού γεμίσει ο περιορισμός από το 1, δηλαδή σε αφήνει 20 μηνύματα, μετά πάνε στο Gemini. Μετά επέστρεψε πάλι στο ChatGPT. Παίξτε το λίγο έτσι, πήγαινε από το ένα στο άλλο, δεν πειράζει. Υπάρχουν άλλα πόσα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Απλά λίγο τώρα μεταξύ μας προσοχή με το τι ανεβάζετε, γιατί δεν είναι ακριβώς επιβεβαιωμένο ότι είναι ασφαλές. Λοιπόν, ασφαλές με τα προσωπικά δεδομένα φυσικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε το prompt το πρώτο που έχουμε κάνει, που λέει ο Σοκρατικός δάσκαλος για ασκήσεις που έχουμε κολλήσει. Τι γράφουμε? Λειτουργήσε ως καθηγητής μαθηματικών δευτεροβάθμιας. Αυτό εδώ είναι το πιο σημαντικό, γιατί θα του πει ουσιαστικά μη μου δώσεις απλά την άσκηση. Σε ποιον καθηγητή θα πας και θα του πεις άσκηση και θα σου πει ίσον 5. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Θέλεις να έχεις αυτή την όσο μπορείς ανθρώπινη επαφή. Οπότε πρέπει να του πεις, το σημαντικό είναι να είναι καθηγητής. Λοιπόν, τώρα και μαθηματικό να μην βάλεις, θα το καταλάβει από τα συμφραζόμενα ανάλογα με την άσκηση που έχεις βάλει, οπότε δεν είναι και σημαντικό πάρα πολύ. Καλό είναι να είσαι ξεκάθαρος, γιατί όπως είπαμε το ChatGPT είναι ένα χαζό μηχάνημα που ό,τι του πεις κάνει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έχω κολλήσει σε αυτή την άσκηση και γράφεις την άσκηση. Σε ποια άσκηση έχεις κολλήσει? Πρέπει να ξέρει. Σε παρακαλώ μη μου δώσεις την έτοιμη λύση. Γιατί δεν θέλουμε να πούμε, ξέρω εγώ, ίσον 5. Θέλουμε να βρούμε πώς γίνεται. Θέλουμε να μάθουμε. Αυτό κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Άμα θες τώρα να λύνεις ασκήσεις από αντιγραφή, πάνε στο, πώς λέγεται κιόλας, τέλος πάντων, γράψει στο Google λύσεις β' λυκείου μαθηματικά, θα σου βγάλει έτοιμες λύσεις και αντέγραψε έτσι το τράδε. Λοιπόν, δεν θέλουμε εμείς εδώ την έτοιμη λύση, εδώ που κοιτάμε πώς να το χρησιμοποιήσουμε σαν προσωπικό καθηγητή. Ουσιαστικά μπορείς να κάνεις ιδιαίτερα με το AI το 2026 πολύ εύκολα και δεν κάνει και πολλά λάθη και ιδιαίτερα σε δευτεροβάθμια εκπαίδευση δεν κάνει λάθη. Λοιπόν, αντίθετα, δώσε μου το πρώτο βήμα, συνεχίζουμε, ή κάνε μου μία ερώτηση που θα με βοηθήσει να καταλάβω πώς να τη λύσω μόνος μου. Λοιπόν, όλα τα prompt αυτά βασικά να σας πω, θα τα έχω κάτω στην περιγραφή, αν και δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε ακριβώς όπως είναι. Τώρα εδώ είναι μια εισαγωγική, μια ιδέα να πάρουμε, να καταλάβουμε λίγο το νόημα. Παρ' όλα αυτά θα το έχω κάτω, άμα σας βολεύει μπορείτε να κάνετε μια αντιγραφή, επικόλληση όπως κάνω εγώ εδώ πέρα όπως βλέπετε και έχω γράψει εδώ πέρα μια άσκηση, θα την κάνω επικόλληση εδώ μέσα την άσκηση βασικά. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτή την άσκηση, αντιγραφή και επικόλληση.
Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι λέει η άσκηση που βάλαμε. Σε ένα ορθογώνιο τρίγωνο η υποτείνουσα έχει μήκος 10 εκατοστά, η μία κάθετη πλευρά είναι 2 εκατοστά μεγαλύτερη από την άλλη κάθετη πλευρά. Να βρείτε τα μήκη των δύο κάθετων πλευρών. Και τι κάνουμε τώρα εδώ πέρα? Επιστρέφουμε εδώ πέρα στο Gemini, στο ChatGPT όποιο έχετε και πατάμε Enter. Τώρα αυτό εδώ πέρα φορτώνει ανάλογα με το τι έχετε. Εγώ έχω την έκδοση Pro που κάνει λιγότερα λάθη αλλά αργεί περισσότερο. Το πιο γρήγορο είναι το Fast, αλλά πληρώνεις λίγο το... δεν ξέρεις πόσο σωστό είναι ακριβώς. Λοιπόν, γιατί μας έχει απαντήσει, γεια σου, χαίρομαι πάρα πολύ που θέλεις να βρεις τη λύση μόνος σου, ναι, και τα διαβάζουμε και μας συμπεριφέρεται σαν καθηγητής. Λοιπόν, μας δίνει εδώ τα βήματα. Πάμε να δούμε πώς είναι το prompt 2 που έχω ετοιμάσει για αυτό το βίντεο, είναι η εξήγηση για 5χρονα. Ακούγεται αστείο, αλλά πραγματικά λειτουργεί. Εδώ πέρα δεν ξέρω άμα είχα αντιγράψει εντωμεταξύ και το τι γράφουμε. Όχι, εντάξει, το λειτουργήσε, το είχα πάρει, οπότε είμαι μια χαρά. Λοιπόν, το prompt 2, όπως είπαμε, εξήγηση για 5χρονα. Δυσκολεύομαι να καταλάβω την άσκηση και του λες ποια άσκηση είναι. Πρέπει να ξέρει ότι πλέον δεν θέλει τη λύση. Γιατί άμα του πεις άσκηση και πατήσεις Enter, θα σου πει το αποτέλεσμα. Θα σου πει χ=5. Εμείς θέλουμε να καταλάβουμε ότι θέλει να μας βοηθήσει. Εξήγησέ την μου, συνεχίζουμε, το κάνουμε ακόμη πιο ξεκάθαρο. Είναι χαζό. Πρέπει να είναι 100% ξεκάθαρο. Εξήγησέ την μου με πολύ απλά λόγια, χρησιμοποιώντας ένα παράδειγμα από την καθημερινή ζωή, σαν να είμαι 5 χρονών. Πάμε να δούμε και αυτό πώς είναι στην πράξη. Τώρα για οικονομία χρόνου λοιπόν, να κάνω μια αντιγραφή άμα το καταφέρω. Επικόλληση και να βάλουμε και την άσκηση. Λοιπόν, αυτό εδώ πραγματικά λειτουργεί, ειδικά άμα συνεχίσετε πιο κάτω, αν και θα μου πεις τώρα ο καθένας στο επίπεδο του δυσκολεύεται το ίδιο. Ναι, όταν δυσκολεύεσαι σε κάτι, χρησιμοποιείς αυτό εδώ πέρα για το 5 χρονών, σε ζορίζει, βάλε 3 χρονών, βάλε 1 χρόνο. Βέβαια μετά είναι λίγο δύσκολο, πρακτικά δεν γίνεται να σου μιλήσει σαν 12 μηνών. Τέλος πάντων, καταλαβαίνω απόλυτα, σου λέει εδώ πέρα υποτείνουσα, είναι μια τσουλήθρα που έχει μήκος τόσο, ναι, τέλεια γωνία, σαν τη γωνία ενός τοίχου, ενός τετραδίου. Βλέπεις εδώ πέρα έχει γίνει ξεκάθαρο, εδώ καταλαβαίνεις τα θεμέλια, καταλαβαίνεις τα απολύτως βασικά, την έννοια. Γιατί τα μαθηματικά, άμα δεν τα βλέπεις καμιά φορά, είναι δύσκολο να τα καταλάβεις και είναι φυσιολογικό αυτό. Οι άνθρωποι έχουμε φτιαχτεί να καταλαβαίνουμε πράγματα που βλέπουμε φυσικά ή μας λένε, οπότε πρέπει κάποιος να μας το περιγράψει καλά. Και αν δεν το έχεις πιάσει με την πρώτη από το βιβλίο, μπορείς με αυτό το prompt, το νούμερο 2 που έχουμε ετοιμάσει, να καταλάβεις πανεύκολα, δηλαδή θα σου μετρήσει με τα δάχτυλα, ένα δάχτυλο στο δεξί χέρι, ένα στο αριστερό, κάνε την πρόσθεση που δεν υπάρχει πρόβλημα για κανέναν. Λοιπόν, και πάμε στο prompt 3 που είναι λίγο εδώ πιο αυστηρό θα πω εγώ. Λοιπόν, το prompt 1 και το 2 που είδαμε σε βοηθάει να καταλάβεις μία άσκηση και τώρα που το σκέφτομαι ίσως τα έχω βάλει και ανάποδα, γιατί το prompt 2 είναι αυτό που σε κάνει να καταλάβεις την έννοια, ενώ το prompt 1 είναι αυτό που σου κάνει να καταλάβεις την άσκηση. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας πούμε ότι καταλαβαίνεις την άσκηση αλλά δεν καταλαβαίνεις την έννοια. Ίσως γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις, οπότε δεν θα ασχοληθώ τώρα να το διορθώσω. Ίσως στη δικιά σας περίπτωση να χρειαστεί πρώτα να κάνετε αυτό εδώ πέρα το εξήγηση για 5 χρονών παιδί και μετά στο σοκρατικό δάσκαλο. Λοιπόν, έχουμε στο prompt 3 έναν αυστηρό εξεταστή τώρα. Δεν είναι ακριβώς αυστηρός γιατί δεν τον έχουμε ορίσει, δεν έχουμε πει πουθενά τη λέξη αυστηρός, αλλά τι λέει. Έχω διαγώνισμα αύριο στο κεφάλαιο Πυθαγόριο θεώρημα και εφαρμογές του. Κάνε μου 5 ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής και 2 σύντομης ανάπτυξης για να με τεστάρεις. Κάνε μου μία ερώτηση τη φορά, περίμενε την απάντησή μου, βαθμολόγησέ την και μετά πήγαινε στην επόμενη. Ουσιαστικά τι του λες, θέλω να με εξετάσεις, θέλω να μου κάνεις ένα διαγώνισμα σε αυτό το κεφάλαιο, κάνουμε πάλι αντιγραφή και επικόλληση. Τώρα εγώ εδώ θα κρατήσω το Πυθαγόριο, αφού έχουμε ξεκινήσει με το Πυθαγόριο γιατί όχι. Ας πούμε όμως ζορίζεις τα ολοκληρώματα, βάλε ολοκληρώματα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ το έχω γυρίσει στο fast, εμείς θέλουμε το pro ή όποιο έχετε και το thinking, αυτό της σκέψης, είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα εγώ επειδή δεν είμαι με τον ακαδημαϊκό λογαριασμό, έχει συμπληρωθεί το όριο, βλέπετε εδώ πέρα, ως τις 5:38. Δεν μπορώ άλλο. Το thinking είναι εξίσου καλό. Πολλές φορές είναι πολύ καλύτερο γιατί δεν σου παίρνει αυτό το χρόνο. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Λέει, πολύ ωραία, καλή επιτυχία για αύριο, ναι, μας εμψυχώνει. Λοιπόν, μία ερώτηση τη φορά. Ερώτηση 1, πολλαπλής επιλογής. Τώρα εγώ δεν τα διαβάζω, θα επιλέξουμε ας πούμε την α για να δούμε πώς απαντάει. Δηλαδή επέλεξα ότι είναι 5 εκατοστά. Σωστά, το πέτυχα. Οκ, εξήγηση. Πάμε να δούμε αν είμαι τυχερός σήμερα. Θα επιλέξω το γ. Είμαι τυχερός, οκ. Πάμε να επιλέξουμε πάλι το γ. Δεν προλαβαίνω να τα διαβάσω. Καλά, τώρα αρχίζω να νομίζω ότι με δουλεύει. Και ας πούμε τώρα ότι είναι το δέλτα. Ωραία, κάναμε και ένα λάθος, οκ. Και τι μας λέει, στην πραγματικότητα μπορούμε να ξέρουμε, ναι, μας εξηγεί. Αν σε ένα τρίγωνο το τετράγωνο της μεγαλύτερης πλευράς ισούται με το άθροισμα και συνεχίζει. Αυτό σου εξηγεί γιατί έχεις κάνει το λάθος. Συνεχίζει με την 5. Λοιπόν, δεν συνεχίζω να μαντεύω γιατί, εντάξει, έσπασε η τύχη μου. Και πάμε να δούμε ένα άλλο prompt. Θα ανοίξω ένα καινούριο chat για να μην μπερδευτεί με τα μαθηματικά. Το οποίο το έχω κάνει για την έκθεση. Αυτό εδώ το prompt 4 λέει, είναι διορθωτής εκθέσεων. Okay. Γιατί το έκανα αυτό? Γιατί η έκθεση λειτουργεί κάπως πιο αφηρημένα. Δεν είναι ακριβώς μαθηματικά και δεν υπάρχει ακριβώς σωστό και λάθος. Οπότε έχουμε γράψει σε ένα prompt να του λέμε, έγραψε αυτή την παράγραφο για το θέμα της βίας των νέων. Διάβασέ την και πες μου 1. Έχει λογικά άλματα? 2. Πώς μπορώ να κάνω το λεξιλόγιό μου πιο πλούσιο? Μην την ξαναγράψεις από την αρχή, απλά δώσε μου συμβουλές βελτίωσης. Ουσιαστικά του κάνουμε ξεκάθαρο ότι δεν θέλουμε να μας γράψει μία έκθεση, ένα κείμενο, ένα email που μας έχουν ζητήσει τέλος πάντων να στείλουμε. Θέλουμε να μας εξηγήσει πού έχουμε κάνει κάποια λάθη και να μας βοηθήσει σαν ένας φροντιστής. Δεν θέλουμε να είναι αυτός που έκανε όλη τη δουλειά. Λοιπόν, εδώ έχω γράψει ένα πολύ... Άμα το διαβάσετε, είναι για Νόμπελ τώρα αυτό το κείμενο που έχω κάνει. Είναι τέλειο. Θα το βάλουμε εδώ με το thinking και να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, να έχουμε εδώ τα prompts και τα 4 μαζί. Λοιπόν, η παράγραφό σου θίγει ένα πολύ επίκαιρο θέμα και προβληματισμοί σου, ναι. Λογικά άλματα και γενικεύσεις, απόλυτη γενίκευση. Ξεκινάς με το όλοι οι νέοι. Στην έκθεση καλό είναι να αποφεύγουμε το όλοι και το πάντα. Είναι προτιμότερο να λες η πλειονότητα των νέων ή η μεγάλη μερίδα της νεολαίας. Λοιπόν, σε αυτό θέλω να πω ότι το ChatGPT, Gemini και όλα αυτά χρησιμοποιούν πολύ συγκεκριμένες λέξεις που στην καθημερινότητά μας δεν τις χρησιμοποιούμε τόσο εύκολα. Ας πούμε, μπορεί να σου πει, χρησιμοποίησε εδώ αδιαμφισβήτητα. Χρησιμοποίησε ακρογωνιαίος, πώς λέγεται, λίθος. Ναι. Τη μαθαίνεις, την κρατάς, δεν την αντιγράφεις απαραίτητα, γιατί και να έχεις κάνει την προσπάθεια, ο καθηγητής ίσως μπερδευτεί και νομίζει ότι το έχει κάνει αυτόματα ένα τέτοιο πρόγραμμα. Μαθαίνεις τη λέξη, μαθαίνεις να τη χρησιμοποιείς στην καθημερινότητά σου, προσπαθείς να την εντάξεις μέσα σε προτάσεις στην καθημερινότητά σου και στην εξέταση, άμα σου βγει λογικά, καλώς. Λοιπόν, μην κάνεις δηλαδή απαραίτητα αυτό που λέει ότι όλοι οι νέοι εδώ πέρα χρησιμοποίησε το μεγάλη μερίδα και τέτοια. Αν σου ακούγεται ωραίο και είναι κάτι που θα το χρησιμοποιούσες, καλώς. Αν είναι κάτι το οποίο είναι έξω από τα νερά σου, δεν σου κολλάει και τέτοια, δεν είναι απίθανο να κάνει κάποιο λάθος, γιατί όπως είπαμε είναι και λίγο χαζό. Λοιπόν, εδώ πέρα συνεχίζει με την άσκηση. Εδώ μας κάνει κάποιες προτάσεις για το πώς να περιγράψει κάτι άλλο που, ξαναλέω, είναι καλό το να το ξέρουμε, δεν είναι καλό να τα αντιγράφουμε όπως είναι. Επομένως, τι συμπεραίνουμε? Το ChatGPT είναι κάτι που χρησιμοποιούμε όλοι, είναι κάτι που δεν θα σταματήσουμε να το χρησιμοποιούμε για κανένα λόγο. Έχει έρθει τώρα στη ζωή μας και θα μείνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει πέρα από καταστάσεις που δεν θέλω να συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο. Είναι άλλη μεγάλη συζήτηση αυτή. Οπότε, δεν στέλνουμε έναν φίλο μας. Το ChatGPT είναι φίλος μας, θα το πάρουμε αγκαλιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με βοηθάς να περάσω στα μαθήματά μου και τέτοια. Δεν στέλνουμε αυτό το φίλο μας να πάει στο γυμναστήριο και περιμένουμε εμείς να αποκτήσουμε, τη γυμνασμένη πλάτη, τα γυμνασμένα χέρια. Λοιπόν, πηγαίνουμε μόνοι μας στο γυμναστήριο για να το κάνουμε αυτό. Οπότε, ζητάμε από το ChatGPT να μας καθοδηγήσει. Δεν ζητάμε να κάνει αυτός τη σκέψη για εμάς. Λοιπόν, αν σας άρεσε έστω και λίγο,
Άντε, έως και πολύ αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή γιατί θα με βοηθήσει και θέλω πραγματικά κάτω στα σχόλια να μου πείτε ποια είναι η δικιά σας εμπειρία με ChatGPT, Fast και Gemini και άμα είστε στο σχολείο, γιατί πολύ πιθανό να είστε και εκτός σχολείου, σε πανεπιστήμιο, είτε να το βλέπετε καθαρά γιατί σας ενδιαφέρει αυτό το θέμα, θέλω να μου πείτε ποιο μάθημα σας ενδιαφέρει και σας δυσκολεύει δηλαδή, για να δούμε μήπως μπορούμε να προσαρμοστούμε περισσότερο. Άμα έχουμε περισσότερο στην ιστορία κατεύθυνση, ας πούμε, να επιστρέψουμε ένα βίντεο πιο συγκεκριμένο εκεί πέρα για το πώς μπορούμε να διαβάσουμε ιστορία κατεύθυνση στην τύχη, το λέω, ή αρχαία, με κάποια prompts που θα χρησιμοποιήσουμε στα LLM.